78 years later, Thanksgiving traditions continue in the Philadelphia area. This weekend, again, the Pontians, the Akrite of Philadelphia, our community here in Upper Darby, are celebrating with their annual dance. With us, of course, Efi Pavlido Economou, the president, and the chair over here, Mr. Stefano. Can I call you Mr. Stefano? Λοιπόν, ξεκινάμε με την Efi. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ. Είναι ο 78ος χορός του Συλλόγου Ποντίων Ακρίτε Φιλαδέλφειας. Έχω δίπλα μου τον chairman της βραδιάς, τον υπεύθυνο, ο οποίος έκανε καταπληκτική δουλειά. Η αίθουσα βούλιαξε, όπως είδατε. Ο χορός είναι μεγάλος κάθε χρόνο. Πήγαμε πάρα πολύ καλά. Σας ευχαριστούμε που καλύπτετε κάθε χρόνο τους χορούς μας και τις εκδηλώσεις μας, παιδιά. Είστε πολύ σημαντικά πρόσωπα στην ομογένεια. Ο κόσμος περνάει καλά. Ακούσαμε πάρα πολύ καλά λόγια για το φαγητό που ήταν καταπληκτικό. Η νεολαία του συλλόγου δουλεύει πυρετοδός. Μεγαλώνει το χορευτικό, ναι. Έχουμε 46 παιδιά στο χορευτικό. Το είδατε κι εσείς. Και συνεχίζουμε, συνεχίζει. Ο Πόντος ζει. Θέλω να ευχαριστήσω την πρόεδρό μας, την Έφη Παυλίδου Οικονόμου, για άλλη μια χρονιά που ήταν η κεφαλή αυτής της εκδήλωσης. Να ευχαριστήσω και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο για την προσφορά του και για την εργασία που πρόσφερε. Το Κόσμος Φίλη που καλύπτει τα event κάθε χρόνο του Ποντιακού Συλλόγου. Ο χώρος είχε μεγάλη επιτυχία. Ελπίζω ο κόσμος να είναι ευχαριστημένος, να διασκεδάσει και να είμαστε όλοι καλά και του χρόνου με υγεία. Το συγκρότημα ήρθε από την Ελλάδα, από Θεσσαλονίκη και Κοζάνη για να μας τραγουδήσουν και να μας διασκεδάσουν στο χορό μας. Όπως είδατε και η νεολαία μας μεγαλώνει, είναι το μέλλον αυτού του συλλόγου και είμαστε περήφανοι που υπάρχει συνέχεια σε μικρά παιδιά για να συνεχιστεί αυτό που κάνουμε για τις επόμενες γενιές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο. Άιντε, Σανξαρίνα! Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι εδώ πέρα στη Φιλαδέλφεια και νιώθω πολύ όμορφο γιατί βλέπω τη νεολαία να γλεντάει με τα ποντιακά. Νιώθω ιδιαίτερα περιχαρής διότι διαπιστώνει κάποιος η διεισόμαση χιλιόμετρα μακριά από την πατρίδα εν έτη 2017 ότι στην άλλη άκρη του Ατλαντικού ο Όμηρος καλά κρατεί. Και γιατί το λέω αυτό? Νιώθω ιδιαίτερα συγκινημένος διότι βλέπω ανθρώπους στο ηλικιακό διάστημα από 10 έως 30-40 χρονών που εξακολουθούν και συνεχίζουν να ρίχνουν ένα χουλιάρ νερόπων στη ρίζα του δέντρου, του αιωνόβιου πολιτισμού, του ελληνικού πολιτισμού, του ποντιακού πολιτισμού για να ανθεί συνεχώς και να φέρει κι άλλο. Αυτό είναι ιδιαίτερα παρήγορο γιατί ναι μεν στην Ελλάδα μπορεί να το θεωρεί κάποιος ως φυσικό αλλά εδώ στη Φιλαδέλφεια το να βλέπει σήμερα
νέα παιδιά να χορεύουν και να τραγουδάνε στη γλώσσα των προγόνων μας, αν μη τι άλλο είναι πολύ ενθαρρυντικό και νομίζω ότι διατρανώνει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο ότι η ποντιακή φλόγα δεν έχει το κουράγιο να πεθάνει. Ο ποντιακός πολιτισμός δεν έχει το κουράγιο να πεθάνει και ευχαριστούμε θερμά τη διοίκηση για την τιμή που μας κάνει να βρισκόμαστε σήμερα ανάμεσά σας και στα μέτρα των δυνατοτήτων μας θα ανταποκριθούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Λοιπόν, καλησπέρα σας, είμαι ο Γιώργος Σιαμλίδης. Έρχομαι από Ελλάδα. Η καταγωγή μου είναι από Κατερίνη Πιερίας. Για όσους δεν γνωρίζουν. Λοιπόν, είμαι καλεσμένος από το Σύλλογο σήμερα για αυτή την όμορφη βραδιά εδώ. Ο κόσμος είναι υπέροχος, ζεστός. Μ' αρέσει πάρα πολύ η φιλοξενία της Αμερικής. Και εύχομαι σε όλο τον κόσμο να συνεχίσει με αυτή την προσπάθεια που κάνει, δηλαδή να κρατάει την παράδοση ζεστή και δυνατή. Αυτό εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, να μην σταματήσουν ποτέ. Σε αγορά στα πασχαία.